Βλέπετε τον τερματοφύλακα του ΠΑΟΚ. Αυτού κι αν ήταν καθοριστική συμβολή, βεβαίως η άμυνα του ΠΑΟΚ ήταν η καλύτερη του πρωταθλήματος, όμως και αυτό συνέβαλε τα μέγιστα. Τον βλέπετε εδώ τι ετοιμάζει. Ο φύλακας Άγγελος του ΠΑΟΚ, ο οποίος σίγουρα έχει μία επεισοδιακή είσοδο και περιμένουμε να τη δούμε, γιατί νομίζω ότι... Παίζει η μουσική του Σούπερμαν, αν δεν κάνω λάθος. Δεν είναι καθόλου τυχαίο το ότι παίζει τη μουσική του Σούπερμαν. Ο Αλέξανδρος Πασχαλάκης, κυρίες και κύριοι, ως άλλος. Σούπερμαν. Είναι φανταστικός. Αποθεώνεται από τον κόσμο. Νομίζω ότι αυτή η τρέλα, η όμορφη τρέλα, βλέπετε πώς εκφράζεται, γιατί πραγματικά και για τον ίδιο είναι μια ηθική επιβεβαίωση. Είναι ένας παίχτης και ένας αθλητής, ο οποίος έχει περάσει πάρα πολύ δύσκολα στην καριέρα του και η επιβράβευση για αυτόν ήρθε το τελευταίο 1,5 χρόνο στον ΠΑΟΚ. Άργησε πάρα πολύ να πάρει από το ποδόσφαιρο αυτά που άξιζε. Είχε πολύ μεγάλο πρόβλημα γιατί έφτασε